Πάμε. Ακροατέρ. Ακούει. Να, ο Αλέξης, παιδιά. Παιδιά, η στιγμή που όλοι περιμένατε. Άντε ρε. Λοιπόν, Αλέξη, από χαλάτε αθλητικός για Λοιπόν, ανέλαβε εσύ μέχρι να τελειώσει το... Αθλητικός για τεκμέριο. Κάνε κουμάντο εσύ. Λοιπόν, πρώτα να σου πω ότι προχτές, Ναι. Λοιπόν, που έλεγες διάφορα για μένα, με είχαν ενημερώσει το κινητό, αλλά αγόρι μου αφού είχα πάει Τσεχία. Το είπα. Δεν ξαναμιλάω. Θες να μιλήσεις, κάνε ό,τι θέλεις, μίλα εσύ. Λοιπόν, σου λέω, να μην κάτσω και 2 μέρες να δω την Τσεχία, λοιπόν, και ήρθα μετά. Και την αδελφή της. Και είχαμε το πανηγύρι του Δράμαλη. Λοιπόν, τους κάναμε γιογιό, ό,τι σου έλεγα τόσο καιρό, πάλι αληθινός ο Αλέξης, μια ομάδα υπήρχε στο γήπεδο, τούρμπο η ομάδα, τούρμπο στην Ευρώπη, τώρα είμαι 100.000 φορές σίγουρος να πάρουμε και το UEFA και το Doublet και το Treble. Φίλε, η ομάδα δεν παίζεται με τίποτα, καλά, όλη η Τσεχία παραμιλάει, μιλάμε το κάτι άλλο, και ήμουν σίγουρος μετά ότι τον Ολυμπιακό τον κάνουμε γιογιό. Δηλαδή εδώ είχαμε να αντιμετωπίσουμε διαιτητές, επόπτες, κοράκια, να σηκώνουν τα σημαίες, ο άλλος να μην ξέρει τι να κάνει. Και παρόλα αυτά λοιπόν τους κερδίσαμε. Δυσμενείς καιρικές συνθήκες. 2-3 μπαλάκια και καλαμπούρι τους δείξαμε χτες. Λοιπόν, πώς? Πού χθες? Χτες δεν κερδίσαμε. 3 μπαλάκια που έργα, 1-0. Το γνήσιο πιο είναι αγόρι μου το αποτέλεσμα. Αυτά που ακυρώσαν τις ιστορίες, τα εγκλήματα του επόπτη εκεί, το κοράκι να πει δεν ξέρει τι έκανε. Αυτά τι είναι, δεν είναι εγκλήματα να πούμε. Λοιπόν, το πραγματικό σκορ ήταν 3-4-5 και φούλα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι κερδίσαμε, τους κάναμε γιογιό, η ομάδα ανεβαίνει φούλα. Αυτή εδώ μεταξύ, αυτά που σου έλεγα τόσο καιρό. Λοιπόν, γλόμπογλου η ομάδα, μια ομάδα γλόμπων, δεν υπάρχει άνθρωπος με τρίχα στο κεφάλι. Ένας Καστιγιάκος ο οποίος όταν το βάζανε αναπληρωματικό κουνιόταν, έκανε 2-3 μπαλιές, τώρα είναι ερείπιος όλα τα παιχνίδια, όπου να είναι εδώ στο ένα μάτσο συντήρια τα πουλάει τα δυνάσα. Λοιπόν, γερορύμπο πτώμα και ούτω κάθε εξής. Αφού τα βλέπεις η ομάδα λοιπόν σέρνεται. Λοιπόν, και είχαν λοιπόν τη γλώσσα να πάρουν πρωτάθλημα. Το πήραμε το πρωτάθλημα και σιγάσατε. Κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, έτσι ψέματα είναι. Όχι ρε, εγώ καταλαβαίνω. Γιατί άμα είναι τίποτα ψέματα αυτό να μου το πεις. Και βλέπεις ότι η αρμάδα λοιπόν κατεβαίνει και παίζει την μπάλα που δεν παίζει άλλη ομάδα στην Ευρώπη. Δεν είναι καλά τραγούδα, συγχωρώ. Την αρμάδα ρε. Γιατί αγόρι μου, γιατί ψέματα είναι. Όλη η Ευρώπη παραμιλάει από την ομάδα. Έτσι δεν είναι. Το μεταξύ το άλλο, το οποίο γελάει όλη η Ευρώπη. Το οποίο το είδες και το οποίο δεν πιστεύω να πεις ότι είναι και ψέματα. Καλά, αν δεν έχουν λεφτά να τους στείλουμε κανένα φράγκο να βάλουν κάποια μακριμάρικη φανέλα. Δεκέμβριο πήρα και φοράνε ακόμα κοντομάρικα. Καλά, αυτό πώς το εξηγήσεις? Για πες μου, θα σου κάνει εντύπωση να είναι η μοναδική ομάδα στην Ευρώπη που δεν έχει φράγκο να αγοράσουν φανέλες στους παίκτες και έχουν μείνει ακόμα από τις ανοιξιάτικες της Καλαμαρίας. Τραγική κατάσταση. Τραγική κατάσταση. Δηλαδή ασυνοσύνδεσμα, το οποίο είναι να το κλαίνει ρέγγες η κατής ο γάβρος, μιλάμε πού σε πονεί και πού σε σφάζει να πούμε. Γιατί ψέματα είναι με κοντομάνικες, δεν παίζανε. Με κοντομάνικες. Μήπως είναι πολύ θερμοί άντρες και τέτοια. Αγόρι μου, εδώ είχαν βάλει την καλτσόν των ποδιών, τα είχαν βάλει στην κεφάλα τους και στα χέρια για να τους είχαν πεθάνει το κρύο. Λοιπόν, θα μιλήσεις με κοινό. Πώς? Θα μιλήσεις με κοινό. Θα μιλήσουμε. Αν πάει κανένα σοβαρός και γραφικές φιγούρες. Θα φέρει κανένα σοβαρό. Ωραία, κάνε εκπομπή, έλα. Λοιπόν, έλα, καλησπέρα, ακούμε τον επόμενο. Για να δούμε ποιον έχουμε εδώ πέρα. Έλα, καλησπέρα. Ναι, έλα, ποιος το όνομά σου? Νίκος. Γεια σου Νικολάκη, τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός θέλω θα μου. Αγόρι μου, λοιπόν, για να πες πώς σου φαίνεται η ομάδα τώρα που ανεβαίνει ραγδαίος, που αυτή τη στιγμή δηλαδή βλέπεις ότι γίνεται μια ομάδα τούρμπο. Πώς σου φαίνεται, για πες μου. Αν και τούρμπο παίζει με πολύ καλή άμυνα. Καλά, εντάξει, δεν το συζητάμε. Καλά, πίσω έμπαινε, δεν τρώει γκολ ούτε με σφαίρες. Η άμυνα έχει ανέβει φοβερά. Πού να είχαμε και τον Ήβατς μέσα. Μιλάμε χθες, θα τους είχαμε σαν με 10. Πότε δεν είσαι ευχαριστημένος? Τα έλεγα τόσο καιρό ότι η ομάδα ανεβαίνει φουλ. Οι Μπέκιδες και οι Μαλεζάνιδες και όλο το συμφερτό αυτό που είχαν φέρει κάτι αποστολάκι και θα ούσουν τα από εδώ ρε, να πούμε. Λοιπόν, να είσαι καλά, έχεις να πεις τίποτα? Όχι, θα έπαιζες όλα, εντάξει. Ναι, έγινε αγόρι μου, λοιπόν, να είσαι καλά, πάμε στον επόμενο. Λοιπόν, έλα, ποιον έχουμε εδώ? Για να δούμε εδώ πέρα, έχουμε ένα σοβαρό. Ναι. Έλα, καλησπέρα, ποιος? Καλησπέρα, Βασίλης. Έλα, Βασιλάκη, τι ομάδα είσαι? Ορατέ. Παναθηναϊκός, τι άλλο? Τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός σου είπε. Παναθηναϊκό, εμάς δεν ακούτε καλά, Βασιλάκη. Βασίλη, ποια περιοχή είσαι? Απλώς, Καλυθέα. Καλυθέα. Λοιπόν, πώς φαίνεται η ομάδα που τη βλέπεις έτσι αυτή τη στιγμή, η οποία πετάει και βέβαια από ό,τι καταλαβαίνεις κολατσό στο UEFA με τον οποιοδήποτε. Απλώς ξέρεις γιατί πήρα τηλέφωνο τώρα. Γιατί διαβάζω το Sport Day και ειλικρινά ντρέπομαι για αυτά που γράφει ο κύριος Μπάμπης Χριστόγλου για το Παναθηναϊκό. Δηλαδή ούτε λίγο πολύ ο κύριος Χριστόγλου
έχει υπογράψει συμβόλαιο ότι θα κερδίζει ο Ολυμπιακός πάντα τον Παναθηναϊκό. Δεν πειράζει, ο Μπάμπης έφαγε την πίκρα του και ησύχασε τώρα. Τι θα το κάνουμε τώρα να πούμε. Τον βγάζει άξιο και κάπου γράφει. Εντάξει, με δικαίωμά του να γράφει ό,τι θέλει τώρα, να με την πίκρα την έφαγε τώρα. Εντάξει, δεν είναι σωστά όμως αυτά που γράφει. Άφησε την ομάδα, λέει, ο Σόλιτ στην τύχη της και κατάφερε να χάσει ένα από τα πιο εύκολα ντέρμπι που θα μπορούσαν να τύχουν σε προπονητή. Αυτό τα λέει ο Μπάμπης, ο καθένας έχει τη γνώμη του. Ωραία, ναι, αυτό δηλαδή τι σχέση έχει. Τι να κάνουμε τώρα. Κάτσε ρε Μιχάλη, κάτσε. Εδώ ο Σωτηρακόπουλος, ακόμα και ο Μιχάλης ο Τσόχος, ο οποίος είναι κατεξοχήν Ολυμπιακός, άμα διαβάσεις τη γράφη είναι προς τιμήν τους. Και να βγαίνει τώρα ο Μπάμπης ο Χριστόγλου να γράφει εδώ πέρα αυτά τα πράγματα. Ο Παναθηναϊκός μόνο άχρηστο που δεν τον έβγαλε. Μα για τον Ολυμπιακό μιλάει ο Μπάμπης, δεν μιλάει για τον Παναθηναϊκό. Μα γράφει και για τον Παναθηναϊκό γράφει. Ναι, έχασα πάνω Παναθηναϊκό που έπαιξε κάτω από τη σέντα. Με τον κύριο Ριβάλτο και τον κύριο Ανατολάκη και τον Γιωργάτο λέει με τον Γκλόμπο θα κέρδιζε τώρα. Έτσι, αυτοί καταρχάς τα γερόντια είχαν βάλει ανεπνευστήρα από πίσω να πούμε και οξυγόνο. Αν του κάνουν ανανέωση, λέω, του Ριβάλτο, τότε να δούνε πώς θα παίζει. Μη γελάς ρε Αλέξη, κράτησε ένα επίπεδο. Μα τι να πω να πω. Ο άνθρωπος έχει δίκιο αυτά που έλεγα τόσο καιρό, να βλέπεις να τα λέει και ο ίδιος. Ο άνθρωπος θέλει, ο Ριβάλτο, ο Γερορίμπο, θέλει πια ένα βαρέλι οξυγόνο στην πλάτη. Βαρέλι, μεγάλο... Σκάφανδρο. Σκάφανδρο. Ναι. Όπου δεν πάει να πάρει ένας ο άνθρωπος, δεν το βλέπεις ότι ξέρετε κυριολεκτικά. Εδώ πέρα όλοι οι αθλητικογράφοι που γράφουν λένε τα καλύτερα για τον Παναθηναϊκό. Μπράβο. Κάνε κουμάντο, Αλέξη. Λοιπόν, έλα πάμε στον επόμενο. Στον Παραπαμπάπη δεν πειράζει, έφαγε την πίκρα, το ακούει τώρα αυτός και είναι μέσα στεναχώρια λοιπόν. Λοιπόν, για να πάμε στον επόμενο, έλα καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα καλησπέρα, ποιος. Μ' ακούτε? Έλα κορυφή. Χαμήλωσε λίγο το από πίσω, φίλε. Χαμήλωσε λίγο το ραδιόφωνο εκεί πέρα να κάνουμε δουλειά. Καλησπέρα. Έλα καλησπέρα, το όνομά σου περιοχή σου. Παναγιώτη στο Πολυξανδρούπολη. Γεια σου ρε Παναγιώτη, τι ομάδα είσαι αγόρι μου. Εγώ είμαι ΑΕΚ. Είσαι ΑΕΚ, Εχθές κοιμήθηκε ο Θεός, κάτι κάνατε. Όλα, δεν κοιμήθηκε. Τώρα θα μου πεις με τον Άρη να πει, ο οποίος είναι σε τραγική κατάσταση. Τα χάλια του Ηρακλή έχει αυτός. Όχι καθόλου, ο Άρης είναι μια χαρά. Πώς να πούμε. Ο Άρης παίζει καλύτερα αποδεδειγμένα. Στην βαθμολογία είναι μια ομάδα πάνω από αυτό που πέφτει και λίγο πάνω από τον Ηρακλή να πούμε. Τι να κάνουμε. Καμιά σχέση με αυτό το κάναμε, πρόσεξε, άκου να δεις. Το κάναμε τον Άρη ότι παίζει μπάλα κλοκλό και ξέρεις αυγά κτλ. Κουνηθήκανε λίγο και από εδώ και πέρα βαδίζουν για να μην πέσουν να πούμε. Εντάξει, τώρα τι ψάχνεις να πεις να πούμε. Να μην πέσουν πού, να πηδιχλωθούν και να πέσουνε. Θα πέσουνε πάλι τώρα, όπως σου λέω τώρα κάτι. Σταμάτα ρε, μη σου δώσω τώρα το καμάρι. Θέματα είναι τώρα αφού σε γνώσετε. Απλώς παιδιά, εγώ πήρα να κάνω μια έσταση. Να κουρεύουν το χορτάρι στο ΆΚΑ. Έβλεπε ένας περικλονάτα, πατούσε ο Παπαδόπουλος, πατούσε το χορτάρι, έπεφτε. Ο Ριβάλτος δεν μπορούσε να τρέξει. Θα βάλουμε τον Καστιγιάκο να το φάει εκεί πέρα. Μα βέβαια, ο Καστιγιάκο δεν φαίνονταν. Ο Μπαμπακίτα μετά δεν φαίνονταν, γιατί δεν το είχα βουρέσει το χορτάρι. Έλα πάμε στον επόμενο, να είσαι καλά και να δούμε την Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, έλα. Για να δούμε ποιον έχουμε εδώ πέρα. Έλα καλησπέρα. Έλα καλησπέρα, ποιον έχουμε εδώ, το όνομά σου φιλαράκι. Μαζί μιλάμε. Έλα αγόρι μου, ναι, το όνομά σου. Νίκος Ολυμπιακός, Αλέξη. Όχο, Νίκος, με το φαρμάκι σε Νικόλα, Αλέξη, ναι, συγχαρητήρια, δεν μου είπες κανένας πως συγχαρητήρια, γι' αυτό σε πήρα. Αγόρι μου, γιατί ψέματα είναι αυτά που λέω. Όχι, αλήθεια, ήσουν χθες στο ΑΚΑ. Γιατί μέσα, την 9 ήμουνα. Αληθεύει ότι σε 45 και χάρη το μαζί του Παναθηναϊκού ή όχι? Όχι, βέβαια. Έτσι, λίγο όμως, όχι πολύ. Όχι, αγόρι μου, με συγχωρείς, σε ένα αγώνα να πω, εντάξει, το να ακουστεί κάτι, να με τι παραπεί από εκεί. Όχι, εντάξει, να σου πω κάτι. Αλλά για πες τώρα, εσύ τώρα πραγματικά, επίσης σε βλέπω σοβαρό παιδί, εντάξει, και δεν με βλέπεις, έτσι, θέλουμε. Εσύ αυτό το πράγμα, αυτό το πράγμα, να έχεις μια ομάδα με γέρους, οι οποίοι να μην έχουν και τρίχα στο κεφάλι, Γκλόμπογλου. Εσένα σ' αρέσει αυτό το φαινόμενο. Καταδικαστές πρέπει να βγάλουμε το σύλλα κανονικά. Μα πρέπει επιτέλους να πεις ότι εντάξει κάποτε πριν 40 χρόνια ο Γερορίμπο, και εγώ λέω ότι έπαιζε μπάλα. Δεν μπορώ να σου πω. Δεν μπορώ να σου πω ότι ο Γερορίμπο δεν έπαιζε μπάλα πριν 40 χρόνια, αν δεν δυνατόν. Όχι Αλέξη, άσε με τα πω. Αλλά δεν βλέπεις τώρα το ερείπιο μέσα κάτι τζόλε, κάτι καραφλάτι, κάτι. Άσε με τα πω. Να σου πω κάτι άλλο. Αυτό τον άλλο, με συγχωρείς, αυτό το απολυφάνει. Κάτε να σου πω μισό λεπτό να μου πεις. Αυτό το απολυφάνει ο Καστιγιάκος. Ο οποίος κουμπόταν και θέλαμε να το βάλουμε και στην εθνική. Τώρα γιατί σε έρνετε και δεν μπορεί να κουμπίσει την μπάλα. Μα να σου το εξηγήσω. Να μου εξηγήσεις. Σου εξηγήσω εγώ αυτό που δεν το πεις, εντάξει. Οι δικοί μας έχουν κόμπλεξ που δεν έχουν μαλλιά και είδαν όλους τους μακριμάλιδες με τις στέκες και πάθανε κόμπλεξ. Πάθανε κόμπλεξ. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο έχω να πω ότι έχετε πολύ καλούς παίχτες. Ειδικά μου άρεσε αυτός με το... Πώς το τι νούμερο φοραγικά να δεις.
Ο Τεροβίτσας, τι νούμερο φοράγε? Καλά, τώρα άμα είσαι γραφικός, τώρα είπα ότι είσαι σοβαρό παιδί, τώρα άμα δεν μπορεί να μιλήσει σοβαρά. Ο άλλος αυτός το δεξί εξτρέμ που δεν γίνεται. μου άρεσε, Αλέξη, ειλικρινά σου μιλάω. Με συγχωρείς, μας έσπαξε κανονικά με τον κάτι Ναι, γι' αυτό θέλω, να Αλέξη. σου πείσαν επόπτες στην Τοροβίτση Αλέξη, και μαζεύεται. να σου πω. Και πας τώρα αντί να ξεστραβωθείς εκεί να δεις ότι έχετε μια ομάδα με γλόμπους, Αλέξη, μα έχετε μου λες δίκιο, τώρα μου άρεσε. ο διαιτητής. Αλέξη, Εγώ θα πάω μεθαύριο, βλέπεις ότι στην Ευρώπη είσαι τελευταίος. Μα βλέπεις ότι στην Ευρώπη είσαι τελευταίος. Στο πρωτάθλημα είσαι τελευταίος. Παντού είσαι τελευταίος, δηλαδή. Δέστε να σε στεραχωρεί αυτό το φαινόμενο. Δεν σου είπα για τον διαιτητή. Μα δεν σου είπα για τον διαιτητή. Πώς θα γίνει να... Για τον Τεροβίτσο σου είπα εγώ τον παίκτη σου. Μήπως δεν μπορεί να συνοηθείς με αυτόν, ρε Αλέξη, γιατί δεν δεν έχει υπάρχει χρόνο. συνεννόηση. Και για κάποιον άλλον, Αλέξη, σου λέω και για τον άλλον Δεν τον παίκτη. υπάρχει συνεννόηση με τίποτα. Πάντως παραδέχομαι και ένα δεξί εξτρέμ που κάτω, ωραίο. Ναι, ναι, εντάξει. Αυτό με το μαύρο που άραγε. Θα σου κάνω τώρα τον TVT να το δούμε παρέα μα γουστάρεις και να αναλύσουμε τις φάσεις. Αλέξη, εγώ άλλο Και από εκεί και πέρα να κάτσεις να δεις αυτά που σου λέω. Λοιπόν, για να πάμε στον επόμενο να σε καλά παλικάρι μου. Λοιπόν, καλά τα Ναι, είπα. άμα δεις ότι δεν Μες μπορεί στη να γραφικότητα να είμαι. Δηλαδή προσπαθούμε να τους ξεστραβώσουμε αυτή τη στιγμή να καταλάβουν ότι έχουμε μια ομάδα γλόμπων 100 χρονών αμέσως όρος 500 αιώνων και δεν το παίρνουν χαμπάρι ρε Μιχαλάκη με τίποτα. Με το ζόρι πυρηνικό. Πρέπει να κάνω. Με το ζόρι πυρηνικό φυσικό δεν μπορεί να το φτιάξει. Με το ζόρι Αϊνστάιν. Με το ζόρι Αϊνστάιν. Και Πάμε. από την άλλη μεριά την Παντάδα η οποία πετάει σε όλη την Ευρώπη. Καλά μιλάμε ότι μέσα στην Τσεχία φίλε μια μπάλα. Τι μπάλα είναι αυτή. Nike ήταν. Nike. Καλά τώρα εσύ τι να σου πω να πει. Μην με ρώτησες τι μπάλα ήταν ρε εσύ. Λοιπόν τώρα κοροϊδεύεις γιατί σε χειρότερος γραφικό θα το γραφικό. Μα με ρώτησες ρε εσύ Άλεξ. Και σου λέω τέτοια μπάλα δεν έχει Α, ναι, δεν κατάλαβα. Νόμιζα μου λες τι μπάλα Να είναι. σου κάνω τα εισιτήρια ανάρτης κάπου κάπως ώρα κάνεις εκπομπή να πούμε. Τι να κάνω. Πάμε. Κάνε κουμάντο. Λοιπόν, έλα πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ναι. Έλα καλησπέρα φιλαράκι. Καλησπέρα. Α, σοβαρό παιδί, με στη φωνή, σοβαρός, ωραίος. Σοβαρός. Εσύ δεν είσαι σοβαρός, αυτό είναι το θέμα. Γιατί αγόρι μου τώρα, γιατί θα πρέπει να είναι ντροπή σου, Αλεξανδρό. Είναι ντροπή σου. Λοιπόν, για ντροπή σου να μιλάς για Ριβάλτο και για αυτούς που που σου κόβουν κάθε χρονοτιμολόγιο. Για τεκμηρίωσε κάθε χρονοτιμολόγιο σου κόβουν. Μα με συγχωρείς, εσένα σ' άρεσε η εμφάνιση της που φερνώστε χθες. Όχι, σ' άρεσε το δικό σου, το κατενάτσιο. Αυτό δεν μ' άρεσε να πούμε. Σ' άρεσε το δικό σου. Ποιο κατενάτσιο αγόρι μου, τόσο σοβαρολογείς. Τόσο σοβαρολογείς, πάνω κάτω η μπάλα κατενάτσιο να πούμε. Πού το είδε το κατενάτσιο. Καλή εβδομάδα καταρχήν. Ένα σουτ, καλή εβδομάδα, να είσαι καλά και να βάλεις μυαλό. Εσένα σ' αρέσει που είσαι, εσύ όταν βλέπεις αυτούς τους παίκτες που πλέον είναι 100 χρόνων καθένας, σ' αρέσει αυτό το φαινόμενο. Ενώ σ' αρέσουν οι κυρίες οι δικοί σου. 23 χρόνων μεσόωρο και Παναθηναϊκός, γιατί 40 χρόνων σοβαρολογείς τώρα να πούμε. Και σοβαρολογείς να είμαι τώρα να πούμε. 22 Ιντσόν. Ο μεγαλύτερος είναι ο Κούμας. Ο μεγαλύτερος είναι ο Κούμας, 29 χρόνων, όλοι άλλοι 22, 23, 20, 19, 15 να πούμε. Ο Κούμας. Και μου έχει τώρα μέσα να πω όλο. Μα τι είναι αυτό το πράγμα τώρα να πούμε. Όταν θα πάψετε να είστε ψεύτες, γιατί και εσύ ψεύτης είσαι. Λοιπόν, τώρα στοιχηματάκια με ακουστάρεις, Αλέξη. Πόσα θες για το πρωτάθλημα. Αλέξη, ποιος Γκούμας ρε είναι ο 29 χρονών, ο αδελφός του. Ο 35. Κοίτα τώρα, όταν αυτή τη στιγμή τώρα ο Λεάνης, ο οποίος είναι Ολυμπιακός. Ρωτάω για ποιον Γκούμα ρε, μήπως είναι. Μα δίνεις τώρα τροφή στον άλλο να κάνει να λέει ότι έτσι είναι. 29 Ιντσόν είναι, όχι χρονών. Καλά, εντάξει, τραγούδα. Έλας. Λοιπόν, διαφημιστικά μηνύματα, λοιπόν, φιλάκια. Λοιπόν, από όλα αυτή πάω, τρέμπλε φέτος και στο κύπελλο UEFA σου κάνω και το εισιτήριο, μεγαλάκι μου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, σ' αφήνω εδώ με τους γραφικούς μέχρι τις 5, φιλάκια.